Τρέχει την μπάλα, τρέχει την μπάλα. Πήγαμε. Μην βλέπεις εκεί, βρε αγόρι μου. Πάλι το ίδιο. Ωραία, παίρνα. Πήγαινε. Οδήγησε. Μπράβο. Μπράβο. Μάικ, γρήγορα πίσω. Μην τρώμε ευνηδιασμούς. Ωραία, μη σε περάσει. Μη σε περάσει, πολύ ωραία. Χέρι. Μπράβο. Πάμε. Δεν πειράζει, καλή άμυνα είναι. Πήγε μπάλα. Μπράβο. Μπράβο Τόνι, τράβασε, τρέξε, τρέξε, τρέξε. Φιλά χέρια, κόλλα, μπράβο. Πιο κοντά, κόλλα, κοντά σου, πάμε. Μπράβο. Ωραία, γρήγορα στην άμυνα. Φιλά χέρια. Τόνι, ένα βήμα αυτός, ένα εσύ, τον έχεις συνέχεια. Rebound. Στην βολή Μαριέ. Τρέξε Τόνι, τρέξε, ωραία, ωραία. Μη σε περάσει, μη σε περάσει. Ωραία. Εκεί. Ψηλά χέρια. Ωραία, out, out, out. Πάμε. Δες το παίξι του Σταύρο, μην κόβει. Τόνι, βλέπεις γρήγορα. Μπράβο. Ψηλά χέρια, Μάικ. Καινούργια. Ωραία. 10 για επίθεση. Πάμε. Κάνε out. Τρέξε. Βρείτε παίκτε τώρα. Ωραία. Μη σε περνάει. Ψηλά χέρια. Μπράβο. Yes. Μη σε περνάει. Μπράβο. Παίκτε. Μη σε περνάει. Χέρι. Ωραία. Ψηλά Τόνι. Σήκωσε χέρια. Μπράβο. Πήγαμε. Τρέξε. Παίξε. Μη σε περάσει, μη σε περάσει. Ωραία, Τόνι βγες μπροστά. Ωραία, χτύπα τώρα. Ένα χέρι απόσταση, μην κολλάς. Εκεί, μπράβο. Πάμε. Στο καλάθι, Μάρι, πιο γρήγορα. Βρείτε παίκτες, μη σε περάσει, Σταύρο. Μπράβο. Πάμε, δώστε να τρέξουμε. Τρέξε πίσω, Τόνι, τρέξε πίσω. Ωραία, ξεκινά, σώσουμε το σάφι. Ωραία. Πήγαινε. Εκεί. Δάριο, βρες το 18-6, Δάριο. Τρέξε, τρέξε. Δεν πειράζει, πάμε στην άλλη. Είναι σκληρά. Τρέξε εδώ, φύγε από εκεί, τρέξε. Ωραία, μη σε περνάει, μπράβο, χέρι. Τρέξε. Πάμε, τρέχουμε, δες τον έτρεξε. Πίνα πίσω. Μπράβο, Μάρτι, ψηλά χέρια. Ωραία, μην σταματήσεις με φαλ. Πάμε. Ρε Σπύρο. Ωραία, μπράβο. Μπράβο Σπύρο. Φιλονά μπλοκ, 2 χέρια στο rebound. Ωραία. Τον έχουμε γράψει, να τελειώ. Παίκτες τώρα, μην κόβει μπροστά στο ρέστη. Ωραία. Δώσουμε πάσα. Πάμε, μη σε περάσει. Ωραία, καβουλάκι πιο κοντά, μην περνάει. Μπράβο. Χέρι εκεί, μην περνάει, ψηλά χέρια. Έτσι πίσω τώρα. Αυτή την πάσα, να μην την βλέπει. Ανέβαλε η άφερα. Μπράβο. Μπράβο λίγο.
Μπράβο, μπράβο, πάρτε και πήγαινε. Μπράβο, άντε μπράβο. Ωραία, βρες παίκτη. Να δούμε φιλιασμό, κοψίματα. Χέρι. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Τι μπαλά, διάβασα, ένα πέτυρος. Πού πας ρε Ορέστη, Δώστη ρε. Παίξε. Ρε φαντασιόπληξε, παίξε για καλάθι. Ο Μιλωνάς είναι ρε, όχι ο Γκίστ. Ωραία, πίεσε, βγες μπροστά Ορέστη. Βγες μπροστά. Μπράβο. Ωραία, μη σε περάσει. Γιατί δεν φτάρεις. Μπράβο. Καστία, κράτα τον πλευρά. Μπράβο Αχιλλέα, πάρτι. Ανέβα δυνατά. Μπράβο. Rebound, block, πολύ ωραία. Έλα ρε Κατσά, βρες επαφή και πήγαινε στην μπάλα. Ωραία, πήγαμε. Άμυνα. Η μπάλα σταμάτα. Πάρ' του την μπράβο. Έλα ρε, πάμε. Ανέβα. Έχει κέντρο ρε. Μπροστά του Σπύρο. Πάμε. Τσέκαρε και παίρνα μαζί του. Μπράβο. Λουτ. Βρείτε παίκτες. Μη σε περάσει. Ωραία. Την baseline στυλ. Πίεσε τώρα, πίεσε. Πάμε, χέρι, βγες, μπλοκ. Μιλωνάς και Σπύρο παίξτε. Ήρεμα, Αχιλλέα, εγώ φύγε. Βάλα παίξει να κοιτάς Βασίλη, μικρό μπροστά του Κατσά. Ξανά Γιώργο. Ωραία, ανέβα. Μπράβο Άγγελε. Μπράβο Άγγελε. Μπράβο Άγγελε. Μπάλα ποιος, πολυχρόνη. Σταυρωτή, κόλλα. Ωραία παίκτη. Συμπλήρωσε. Ωραία. Πάσε χρόνο. Ψηλά χέρια. Πού τα φτιάχνεις. Καταλαβαίνεις. Παίρνα από τα σκριν μαζί. Ωραία. Μπράβο Τόνι. Πάμε. Ωραία, κοίτα. Πες. Έλα ρε κυρίστε πίσω, τρέξω καλά. Το βάλει. Μπράβο. Λοιπόν και Διονύση, μπράβο και οι δύο. Μπράβο Διονύση. Παίξε. Μπράβο Άγγελε. Μπράβο Διονύση, καλή άμυνα. Άγγελε, πέρα από μέσα μπάλα. Κόψε Κατσάς. Μπράβο πολυχρόνη, μείνε. Πάμε. Ήρεμα τώρα. Μπράβο. Πάμε. Κωνσταντίνε. Κατσά τρέχει καλά στο πλάνο. Πάμε, βρείτε παίκτες. Κατσάς μη σε περάσει. Μη πάρει μπάλα να σε Εκεί να σόρ. Ωραία, μη πάρει μπάλα τον ο παίκτης σου. Μη σε περάσει. Χέρι ψηλά. Μπράβο Άγγελε. Μπράβο Διονύση. Μπράβο. Αριστερά στείλε, αριστερά, πολυχρόνη. Παίρνα, πήγαινε αριστερά. Ωραία, κράτα τον εκεί. Μπράβο. Κωνσταντίνε. Εύκολο. Γιάννη, γύρνα πίσω. Τρέξε. Μπράβο πολυχρόνη. Δύο πάμε. Πάμε. Δεν πειράζει. Παρακάτω. Πάμε. Άνοιξε Κωνσταντίνε. Μπράβο, ωραία assist. Μπράβο. Μπράβο Αχιλλέα. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο Γιώργο, καλό τρέξιμο. Μπράβο.
Φούταρε, φούταρε. Το κορμί σου Σπύρο, χωρίς φάουλ. 10, ωραία. Κοίτα, δεν κάνει, δεν δίνει. Σουτ. 5. Σουτ. Μπράβο, φούταρε. Θα παίξεις άμυνα εσύ στο 4, εντάξει. Στο 4. Στάθη, είσαι πάνω του που να σε πάρει. Μιλάτε και πάλι. Ανοίξτε το γήπεδο. Κλείστε το δεξί του χέρι. Βάλτο, Κάνε ένα φάουλ της προκοπής. Άμα είναι να θέσεις και να φεύγεις, πες μας, δεν θέλω. Μπράβο την ώρα που λέω στάθη, κάνε μου έτσι. Εντάξει, άμα φοβάσαι. Παιδιά, δεν υπάρχει χρόνο. Όποιος δεν νιώθει καλά σε κάποια φάση και λένε κάτι και δεν μπορεί να το ακολουθήσει τώρα. Κίνα, τρέξτε πίσω. Ωραία. Μόνοι κάποιος δεν νιώθει καλά. Ωραία. Όχι ρε, μα βάλει ράγιο. Μπράβο, Μάικ. Πάσα 2. Άρη, έλα πίσω. Φεύγετε όλοι. Ποιος είναι στην μπάλα, Στέλιο, πίεσε αγόρι μου. Πίεσε την μπάλα, άιντε. Πάρτε τη Σταύρο, τη βάλε χέρια. Λέει ρε Γιώργο, μην την πάρεις. Άγγελε το ίδιο, αριστερό πόδι μπροστά. Μην γυρίσει. Πάρτε ρε παιδί μου, ξύπνα, βούτα. Ωραία, πήγαινε. Κλείσε Στάση. Ας και καλαγιά. Μη σε περάσει, ωραία, πίεσε. Μη σε περνάει. Χέρι, μπράβο. Ωραία. Καζάς, Στέλιος, Άγγελος και Στάφης. Ελάτε. Για ελάτε. Ελάτε, θα βρει παίξει εδώ. Εσύ μόνο να αποκυλάς, δηλαδή πρέπει. Δεν θα δημιουργήσουμε κανένα συμπέκτα, θα ηρεμήσουμε. Δεν θα φωνάξουμε. Πολύ κακή. Καθίστε. Μέχρι το 40 είμαστε συγκεντρωμένοι και παίζουμε. Εσείς νομίζετε ότι σας έβαλα εγώ για πλάνα. Μπράβο, Αχιλέα. Εσύ δεν πέφτεις κάτω με πεντακοπή εμφάνιση. Πάσα απέναντι, να του λέω να βοήθεια. Μπράβο Γιώργο. Κάμερα στο κέντρο δεν υπάρχει. Μαύρο με Γιώργο, με τρίμπο, με τρίμπο. Τι ωραία, μη σε περάσει. Πίεσε την μπάλα, πίεσε την Αιλό, μπάλα. Μιλωνάς. Ωραία, ψηλά χέρια. Μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Αχιλέας, ωραία, κόψε backdoor. Ξεκίνα το. Ανέβα. Μπράβο. Μπράβο. Σας παρακαλάμε για να κάνετε lay-up. Κράτα. Καλά, Αχιλέα. Μιλάμε μπλοκ Καζάς. Έρεσε επαφή Καζάς στο δεξί. Πάμε, δεν πειράζει. Πάμε στην άμυνα, έλα Γιώργο. Έλα, πάρτι. Πήγαινε πίσω, όχι φάουλ. Έλα ρε. Ωραία. Μια αλλαγή ψηλότερη. Καλό. Πάμε να βάλουμε και τη μία βολή, Αχιλέα. Νούμερο 4, τεχνική φαίνεται. Πάμε Αχιλέα, σκάσε μπάλα, βγάλε αέρα και χαλάρωσε. Έλα, άσε το χέρι ψηλά. Κράτα. Προς πίσω έχεις Αχιλέα, πάμε.
Σούταρε. Μέσα. Εύα. Μπράβο, κυρία. Καλή προσπάθεια. Μην απίσω. Πίσω το κέντρο άμυνα. Είναι ψηλά. Μπράβο, Ωραία. Θέσεις. Έλα ρε. Πάμε. μπράβο, ρε. Όποιος παράλληλα στη λαϊνή θα είναι Αχιλλέα όταν παίζεις άμυνα. Μπράβο Μιλωνά. Backdoor, backdoor, πολυχρόνι, backdoor. Ψηλά χέρια. Μπράβο, ρε. Μπράβο, πολύ ωραία. Τελευταίο λεπτό. Πάμε με σαριτάκι. Γυρνά πίσω. Σήκω στο κεφάλι. Μπράβο, Αχιλλέα. Ψάχναμε να βρούμε πώς θα σας βοηθήσουμε. Με τον ψηλό. Καταλαβαίνετε. Αυτά μετράμε, παιδιά. Ωραία. Πάμε με μια πλάνη. Κάντε μια γραμμή. Ένα λεπτό στον πάγκο, κύριε.